Είσαι άνδρας και έχεις παρατηρήσει αύξηση στο στήθος σου. Μπορεί να μην είναι λίπος, αλλά γυναικομαστία. Ένα απλό τεστ θα σε βοηθήσει να καταλάβεις. Η γυναικομαστία είναι η διόγκωση του αδενικού ιστού στο ανδρικό στήθος και δεν αφορά μόνο όσους έχουν παραπάνω κιλά. Είναι μια αρκετά συνηθισμένη κατάσταση και συνδέεται με ορμονικές διαταραχές στην εφηβεία ή και αργότερα. Τα πιο συνηθισμένα σημάδια είναι η σκληρή ή ελαστική μάζα πίσω από τη θηλή, η ασυμμετρία, το ένα στήθος φαίνεται διαφορετικό από το άλλο, πόνος, ευαισθησία ή ενοχλητικό πρίξιμο. Για να δεις αν αυτό που υποψιάζεσαι είναι γυναικομαστία, κάνε το εξής απλό τεστ. Πιάσε τη θηλή σου και αν ψηλαφώντας νιώθεις μόνο μαλακό λίπος και όχι σκληρό ιστό, τότε πιθανότατα μιλάμε για ψευδογυναικομαστία. Αν όχι, δεν υπάρχει κανένας λόγος να νιώθεις ντροπή ή διαφορετικός από τους άλλους. Με έναν απλό κλινικό έλεγχο μπορεί να γίνει η διάγνωση και να βρεθεί η καλύτερη λύση για εσένα. Σπάσε το ταμπού, επισκέψτε τον ειδικό και λύσε το πρόβλημα μία για πάντα.